Παιδιά, γι' αυτό το Bandicam βιντεοσκοπεί μόνο μέχρι 10 λεπτά, ώστε αναγκαστικά θα κάνω το βίντεο σε 2 πάρτι. Ωραία. Μέχρι στιγμής δεν με σκοτώνει τίποτα. Ξαναπροσθέσω, ξαναπάω και πάνω. Πάνω από ό,τι φαίνεται. Βλέπουμε από εδώ. Έτσι. Έχει κράσει πάλι. Ξανανεθήκαμε. Ναι, τα level δεν προχωρήσαμε. Λοιπόν, θα βάλω αυτό εδώ. Αυτό εκεί. Okay. Σας το είπα, τα level κάπως βοηθάνε. Και μετά από το 60 level νομίζω είμαστε pro. Να το πω έτσι. Mm, 41 με το ζόρι θα φτάσουμε. Και όμως φτάσαμε. Ωραία. Τώρα θα ανέβω εκεί πάνω. 2 players. 2 players, παιδιά. 2 players. Πιστεύω να το έχω, πιστεύω να μην με έχει. Λοιπόν, εδώ πέρα από ό,τι φαίνεται πρέπει να σας στρίψω. Το ψάχνω για τον βλάκα. Ας γράψουμε Where are you? Στη μέση όμως δεν είναι σίγουρα. Πρέπει να έχει κάνει διαδρομή εδώ πέρα. Και να σταμάτησε εκεί. Μπορεί μετά να κάνει εδώ έτσι. Ας περιμένουμε να τον βρούμε. Να μας εμφανιστεί τέλος πάντων. Τεστ και το πάνω. Θα πέσω να πάρω τεστ. Όχι χάλια, αλλά και καλύτερα. Protection IV Brain Real. Το ίδιο είναι, δεν μας ενδιαφέρει. Θα πάμε με τα Golden Apples. Δικό μου έχει και πολύ ντομάτες, οπότε δεν με ενδιαφέρει. Power IV on Breaking 3. Πάλι το ίδιο. Ναι. Έχουμε obsidian. Θα τα χρησιμοποιήσω. Ξέρω να μην μπορεί να τα σπάσει. Ευθύρω για λίγο parkour εδώ πέρα. Αυτό το έκανα εγώ. Δεν θυμάμαι, είχα πάλι εκεί πέρα. Οπότε πάμε ακριβώς απέναντι. Ελπίζω να μην έχει τόξο ή να μην με βρει. Φτάσαμε. Έχω λίγο τις τρύπες εδώ.
Έχει TNT εδώ, αλλά θέλω Flint and Steel ή εδώ πέρα αν γίνεται μόνο έτσι. Ακόμα δεν τον βρίσκω. Άμα πέσω κάτω λέτε να πεθάνω. Βάλω ένα golden apple. Δεν υπάρχει τίποτα εδώ. Μας έσωσε το golden apple. Δεν έχει τίποτα. Κάπου τριγυρίζει αυτός που το ψάχνει και εμένα. Κρύβεται. Μπορεί να είναι σε αυτό το νερό. Σίγουρα υπάρχουν και κάποια φαντάσματα να με παρακολουθούν. Αλλά δεν μπορώ να μου πούν πως το καλό είναι. Pants. Δεν θέλω pants, έχω power. Protection, unbreaking. Μπορώ να βρω κάτι που είναι καλύτερο από τα δικά μου, θα με κάνει ακόμη καλύτερο. Ήδη που είμαι τέλειος, θα με κάνει ακόμη πιο τέλειο. Golden apples. Flint and Steel. Και TNTs. Προσπαθήσω να σπάσω ένα TNT εδώ. Μόνο ένα. Θα στρέψω αυτό εδώ πέρα. Στρέφει. Και... Μπουμ. Αποκλείται μετά από τώρα αυτό. Κατέστρεψα τα πάντα. Όχι τα κατέστρεψα, τα διάλυσα. Μπορείτε να δείτε μόνο τον δρόμο πώς έχει γίνει. Σας βάλω ένα εδώ, ένα εδώ, ένα εδώ, ένα εδώ, ένα εδώ. Θα πάρω τσάκρες. Θα το καλύψω. ώστε να μην φαίνεται. Flint and Steel. Καλή επιτυχία. Μπορεί να πήγε. Υπάρχει ακόμα στο team με 7 ένας. Έβγαζε και ωραία μουσική. Εδώ πέρα που το καταγγελίσαμε. Παιδιά, τον βρήκα! Όσο καιρό που κρυβόταν. Ω, το πέτυχα! Κέρδισα!